ανάμεσα όλες τις ηλικίες να ζουν μέσα σε αυτό το χωριό. Γενικά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλα τα δημοτικά διαμερίσματα σχεδόν είναι το ίδιο. Και είναι τα προβλήματα εκείνα που έχουν σχέση με την καθημερινότητα. Το νερό, το φως, η καθαριότητα, οι αποχετεύσεις και η εξυπηρέτηση να έρθει όσο γίνεται πιο κοντά στο χωριό. Με το πρόγραμμα αυτό που γίνεται, είτε λέγεται καλλικράτηση ή όπως θέλετε, υπάρχει μια μέσα μας έτσι κρυφή σκέψη σε όλους ότι χάσαμε όλα τώρα πλέον και ότι μεταφέρονται στην Καλαμπάκα και εκεί δεν έχουμε να κερδίσουμε τίποτα, απλά θα χάσουμε πολλά. Όχι, δεν είναι έτσι και αυτό σας το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ασχοληθεί 20 χρόνια με την τοπική αυτοδιοίκηση και βέβαια εμείς που ασχοληθήκαμε και με τον Καποδίστρια, που παρά το γεγονός όταν κατάργησαν τότε τις κοινότητες είχαμε αντίθετη άποψη, όπως και εγώ πρώτος και οι άλλοι συνάδελφοί μου, και κάναμε στάσεις.